Το πάνελ της σεζόν. Μας κάνετε ποδαρικό, να ξέρετε, κυρία και κύριοι. Ναι, μας κάνετε ποδαρικό στα πάνελ. Όπως να σας φέρουμε γούρι. Θα μας φέρετε. Να είστε καλά. Ο κ. Παύλος Χριστίδης, βουλευτής του ΠΑΣΟΚ, υποψήφιος στο νότιο τομέα με το ΠΑΣΟΚ. Καλώς ήρθατε, κύριε Χριστίδη. Λοιπόν, κύριε Χριστίδη. Κοιτάξτε, πιστεύω ότι όλοι όσοι παρακολουθούν τις εξελίξεις αντιλαμβάνονται ότι ο κ. Μητσοτάκης ανεβαίνει για πολλοστή φορά, αν δεν κάνω λάθος, 7η ή 8η ως πρωθυπουργός της χώρας και δεν είναι πολλά αυτά τα οποία μπορεί να περιμένει ο καθένας ότι μπορεί να αλλάξει τη ζωή του. Αυτό γιατί το λέω? Διότι βλέπουμε ότι υπάρχει ένα επαναλαμβανόμενο μοτίβο. Κάθε φορά όταν τα κόμματα της αντιπολίτευσης κάνουν προτάσεις, η επιχειρηματολογία της κυβέρνησης είναι λεφτόδεντρα, δεν υπάρχουν κλπ. Όταν παρουσιάζουμε ότι τα χρήματα αυτά που προκύπτουν από τους πολίτες μέσω της έμεσης φορολογίας μας λένε ότι αυτά έρχονται από την ανάπτυξη, αλλά στο τέλος αυτό το οποίο μένει είναι η τεράστια ακρίβεια την οποία ζούμε στην καθημερινότητα, αυτά τα οποία πληρώνουμε στην ενέργεια, αυτά τα οποία πληρώνουμε στο σούπερ μάρκετ ή στη λαϊκή αγορά και φυσικά στο τέλος μέρους ότι είμαστε τελευταίοι σε αγοραστική δύναμη. Εδώ χρειάζεται άλλη πολιτική επιλογή. Και σε αυτή την άλλη πολιτική επιλογή, επειδή πράγματι μπαίνουμε σε μια προεκλογική περίοδο, πρέπει να δούμε και ποιος είναι αξιόπιστος, κύριε Κολοκυθάκη και κύριε Νιφλή. Ο κύριος Μητσοτάκης δεν είπε αυτά τα οποία είπε η κυρία Σδούκου. Είπε, για παράδειγμα, πέρσι μετά τη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, όταν ανέβηκε ο Νίκος Ανδουλάκης, ότι δεν υπάρχει χώρος για τις συντάξεις χειρίας. 7-8 μήνες μετά, είδαμε η κυβέρνηση να έρχεται και να βρίσκει τέτοιου είδους. Δεν υπήρχε ο χώρος τότε. Είδαμε η κυβέρνηση. Κυρία Σδούκου, δημιουργήθηκε μετά. Κυρία Σδούκου, εγώ σας άκουσα. Εγώ λοιπόν τι λέω? Εγώ λοιπόν τι λέω? Εγώ λοιπόν λέω ότι ο κόσμος σήμερα πρέπει να γνωρίζει, πριν τη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, ότι το ΠΑΣΟΚ έχει καταθέσει μια σειρά προτάσεων που στηρίζουν την τσέπη του. Ο 13ος μισθός στο δημόσιο τομέα, η 13η σύνταξη, είναι πράγματα τα οποία μπορούν να βοηθήσουν. 4 δισεκατομμύρια αμέσως δεν στο είναι λογαριασμό. 4 δισεκατομμύρια. Μην τα μετράτε μπακάλι. 2,5 δισεκατομμύρια λέει το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους. Δεν λέει 2,5 δισεκατομμύρια. Η 13η. Δεν λέει 2,5 δισεκατομμύρια. Αυτό που κάνει η κυβέρνηση είναι όλα τα προγράμματα των άλλων κομμάτων, του ΠΑΣΟΚ, του ΣΥΡΙΖΑ κτλ. Όλα είναι στο βρόντο. Μόνο είναι ένα που δεν τα κοστολογεί. Να συμφωνήσουμε όμως για να μην φαίνεται ότι είναι. Κυρία Σδούκου, έχουμε ψηφίσει ότι θα κοστολογηθούν τα κόμματα. Το πρόγραμμά σας λοιπόν, ας πάει στο Γενικό Λογιστήριο να δούμε. Στείλτε κι εσείς λοιπόν πόσο κόστησε το τεκμαρτό στους μικρομεσαίους επιχειρηματίες και πότε το υποσχέθηκε ο κ. Μητσοτάκης. Επί του πρακτέου. Το ΦΠΑ θα το μειώνατε? Το έχει πει ο Νίκος Ανδουλάκης αυτό εδώ και 1,5 χρόνο. Στα είδη πρώτης ανάγκης πρέπει να μειωθεί. Αυτό δεν έχει να κάνει με το τι λέει το ΠΑΣΟΚ. Αυτό έχει να κάνει με το τι λένε οι πολίτες. Δεν είμαστε προεκλογικά. Είναι τι λέει το ΠΑΣΟΚ τώρα. Εντάξει, αυτό λοιπόν, το ΠΑΣΟΚ είναι την κυβέρνηση. Μειώνει το ΦΠΑ αυτό? Θα μειωθεί η τιμή στα ράφια την επόμενη μέρα. Για να ξέρουμε. Λοιπόν, μείωση του ΦΠΑ στα είδη πρώτης ανάγκης. Τελεία και παύλα. Άρα το ΠΑΣΟΚ κλείνει την ακρίβεια. Τελείωσε. Και στην ερώτηση του πώς αντιμετωπίζεται η μείωση του ΦΠΑ είναι με τον ίδιο τρόπο που το αντιμετώπισε η κυβέρνηση στα νησιά. Πέρυσι έλεγε σε 3 προϊόντα. Εκτός εάν η κυβέρνηση ισχυρίζεται ότι αν το ΦΠΑ φοράει στο Σίβιο και πηγαίνει στα νησιά, περνάει στους καταναλωτές, ενώ όταν είναι στην Καλιθέα, στη Δάφνη, στη Γλυφάδα ή στο Ζωγράφο, δεν περνάει. Νότιο τομέα όλα τα είπε, να ξέρεις. Όλες οι περιοχές νότιο τομέα ήταν. Έχω κι άλλες περιφέρειες, κύριε Μελίδη. Για την επιλογή Τσίπρα, πρώτον, να πάει νωρίτερα από τον Πρωθυπουργό. Δεύτερον, να παρουσιάσει και πράγματα στις 2 Σεπτέμβρη, δηλαδή παραμονή της 52ης επετείου του ΠΑΣΟΚ. Κύριε Νιφλή, κανένας από εμάς δεν έχει δικαίωμα να υποτιμά την νοημοσύνη του κόσμου. Και όλοι πιστεύω ότι αντιλαμβανόμαστε πολύ καλά ότι επιχειρείται μια επικοινωνιακή κίνηση. Η ουσία είναι αυτή η οποία μετράει. Και σε αυτή την ουσία θέλω να σας πω, σε συνέχεια και τις κουβέντες που κάνουμε τόση ώρα, ότι εκεί έξω υπάρχει κόσμος ο οποίος αντιμετωπίζει πολύ μεγάλα προβλήματα. Άρα ξεκινήσαμε. Κύριε Χριστίδη, τώρα στο διάλογο. Έχετε απόλυτο δίκιο. Ξεκινήσατε τα προβλήματα για αυτό το λόγο, γιατί θεωρούμε πολύ πιο σημαντική την ακρίβεια από το αν πλύνει ο Τσίπρας 2 και 5 το μήνα. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο θεωρώ ότι όλοι αντιλαμβανόμαστε ότι το κόμμα του κ. Τσίπρα είναι ένα κόμμα το οποίο μέχρι τώρα δεν έχει εισφέρει κάτι νέο στην πολιτική ζωή του τόπου. Δεν υπάρχει κάτι το οποίο να έχει ακουστεί. Τότε γιατί είναι δεύτερες δημοσκοπήσεις. Και το οποίο να προκύπτει ως κάτι ιδιαίτερο. Θα δούμε και μετά τη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Θα δούμε και στις κάλπες. Αλλά τώρα γιατί είναι δεύτερη δημοσκοπήσεις, άμα δεν έχει φέρει κάτι νέο? Αυτό λοιπόν είναι κάτι το οποίο θα το αξιολογήσουν οι πολίτες όταν θα έρθει η ώρα της κάλπης, όπως είπατε προηγουμένως. Μέχρι τώρα λοιπόν, αυτό το οποίο εγώ βλέπω είναι η ανάγκη ενός πολιτικού πλαισίου. Αυτό το οποίο εμείς κάνουμε διαρκώς τα τελευταία χρόνια και ειδικά. Σας πειράζει εσάς να πάει 2 του μήνα ο Τσίπρας στη Θεσσαλονίκη? Είναι το θέσω διαφορετικά. Θεωρείτε ότι έχει στόχο το ΠΑΣΟΚ, τον κόσμο του ΠΑΣΟΚ? Κοιτάξτε, θεωρώ ότι όλη η Ελλάδα γνωρίζει τι σημαίνει 3η Σεπτέμβρη και για το πολιτικό σύστημα και για την ίδρυση του ΠΑΣΟΚ εκείνη την ημερομηνία. Άρα εκτιμώ ότι πρέπει να δείχνουμε τον ανάλογο σεβασμό
προς όλα τα πολιτικά κόμματα όταν παίρνουν την απόφαση να κάνουν γεγονότα. Σε κάθε περίπτωση θα τελειώσω από εκεί που ξεκίνησα. Ο κόσμος έχει πλήρη αντίληψη του τι γίνεται. Η επικοινωνία μπορεί να κρατήσει 2 ή 3 μέρες. Στο τέλος της μέρας υπάρχει πολιτική η οποία μετρά το τι αποτέλεσμα φέρνεις. Και εμάς μας ενδιαφέρει πάρα πολύ το κομμάτι της πολιτικής αποτελεσματικότητας και αξιοπιστίας. Κύριε Αξίδη. Λοιπόν, κοιτάξτε. Αυτό είναι σοβαρή εναλλακτική η διακυβέρνηση. Ωραία, για να απαντήσει να κλείσουμε. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Μου κάνει φοβερή εντύπωση πώς έχει επιλέξει η Νέα Δημοκρατία να τοποθετείται. Και δεν έχω πρόβλημα που την πέφτει πολιτικά η Νέα Δημοκρατία στον κύριο Ανδρουλάκη, γιατί αυτό είναι το φυσιολογικό. Είμαστε 2 διαφορετικές πολιτικές οικογένειες, εκφράζουμε 2 εντελώς διαφορετικούς κόσμους και η πολιτική σύγκρουση. Αυτό το οποίο μου κάνει φοβερή εντύπωση είναι πώς ολόκληρη η Νέα Δημοκρατία χτυπά τον Νίκο Ανδρουλάκη στον τρόπο με τον οποίο κινείται. Προφανώς ενοχλείται πάρα πολύ γιατί βάζει ζητήματα για το κράτος δικαίου, για τις υποκλοπές, για τα θέματα τα οποία ξέρει και η κυρία Σδούγκου ότι απασχολούν το μέσο Έλληνα πολίτη. Αλλά την άλλη έχουμε πολύ καλά λόγια για άλλους πολιτικούς αντιπάλους. Αυτό είναι το οποίο πρέπει ο κόσμος να αξιολογήσει. Ποια είναι τα καλά λόγια θα σας για πω, άλλους θα σας πω. Όταν άκουγα τον κύριο Γεωργιάδη το 2017 και το 2018 να λέει ότι θα πάω για την υπόθεση της Νοβάρτης τον κύριο Τσίπρα μέχρι το τέλος, και το 2026 ακούω τον κύριο Γεωργιάδη να λέει ότι ο κύριος Τσίπρας είναι λαμπερό πρόσωπο, αλλά την ίδια ώρα να ισχυρίζετε και εσείς και ο κύριος Γεωργιάδης και πολλοί ακόμα ότι ο κύριος Ανδρουλάκης έχει θυμό, καταλαβαίνουμε όλοι ποιος κάνει οβιδιακές μεταμορφώσεις. Λοιπόν, η Νέα Δημοκρατία πράγματι φαίνεται από τα λόγια της, όχι από αυτά τα οποία λέμε εμείς, ότι έχει κάνει τις επιλογές της. Εγώ θα επιμείνω σε αυτό το οποίο έχω πει και στις 3 μου τοποθετήσεις. Υπάρχει ανάγκη για πολιτική στον τόπο, για αξιοπιστία, για τον τρόπο με τον οποίο πρέπει ο καθένας από εμάς να πορευτεί από εδώ και μπρος και ο καθένας θα μας αξιοποιήσει. Κύριε Μελίδη, μια φράση ο κύριος Μελίδης. Μην έχετε κερδίσει τώρα. Ο κύριος Μελίδης, μια φράση μόνο. Επιτρέψτε μου, κύριε Μελίδη, ένα λεπτό. Πάντως, εάν μετατρέψουμε την κουβέντα στο ποιος βγαίνει από το πρωί μέχρι το βράδυ και ουρλιάζει στα κανάλια, σκούζει, κριτική κάνουμε, ποιος έχει θυμό, ποιος χαμογελάει κλπ. Δεν θα κάνουμε πολιτική. Κύριε Μελίδη, γρήγορα.